Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Well Said Monday, παρέα με την Κλινοστρόμ. Βρισκόμαστε στο Life Gallery Hotel και σήμερα έχω μαζί μου την πολύ αγαπημένη μου Νίκη Πετρουλάκη, η οποία είναι καθηγήτρια φυσικής αγωγής και δασκάλα γιόγκα. Νομίζω ότι είναι πλέον το όνομά της συνυφασμένο βέβαια όλα αυτά τα χρόνια με τη γιόγκα και κυρίως έτσι την ξέρουμε όλοι. Και σε κανένα επεισόδιο μέχρι σήμερα δεν έχουμε αναλύσει τη γιόγκα, ένα θέμα το οποίο θεωρώ ότι θα σας ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσετε, γιατί νομίζω όλοι μας έχουμε κάνει κάποια στιγμή γιόγκα, αλλά νομίζω ότι εκείνη ξέρει πολύ καλύτερα να σας τα πει από εμένα. Καλώς όρισες, Νίκη. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που θα σε ακούσουμε και σε ευχαριστώ πάρα πολύ έτσι που άφησες το πολύ άσχολο πρόγραμμά σου για να είσαι εδώ. Λοιπόν, αρχικά θέλω να μας απαντήσεις εσύ μία ερώτηση που τη βλέπουμε παντού στα social media εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αν το πιλάτες είναι το ίδιο με τη γιόγκα. Εσύ που έχεις κάνει και τα δύο περισσότερο μπορείς να το απαντήσεις καλύτερα από μένα να ξέρεις, γιατί εγώ δεν έχω κάνει καθόλου γιόγκα. Κοίτα, αν το δεις απ' έξω σαν φωτογραφία, σαν εικόνα, οι περισσότερες θέσεις, στάσεις, ασκήσεις, όπως θες πες το, μοιάζουν. Ή μπορεί να πεις αν είναι και το ίδιο πράγμα, γιατί η κινησιολογία του σώματος είναι ίδια. Από εκεί και πέρα υπάρχουν διαφορές τεράστιες, γιατί η γιόγκα είναι ολόκληρη φιλοσοφία, δεν είναι είδος εκγύμνασης. Όπως επίσης αλλάζει και στην αναπνοή, αλλάζει στον τρόπο προσέγγισης. Και η γιόγκα το ένα της κομμάτι είναι οι άσανας, οι ασκήσεις που κάνεις με το σώμα. Θα μου εξηγήσεις, βέβαια να πούμε σε αυτό το σημείο και θα το πω εγώ με σιγουριά, ακόμα και αν δεν το επιβεβαιώνεις, ότι εξασκείται και το σώμα. Εντάξει, δηλαδή... Ναι, ένα από τα κομμάτια της γιόγκα είναι η εξάσκηση σωματική, αλλά είναι μετά η πραναγιάμα, οι ασκήσεις αναπνοής, ο διαλογισμός, είναι μετά το πώς εσύ ως άνθρωπος δομείσαι από τη στιγμή που λέγεσαι ότι είσαι δάσκαλος γιόγκα ή κάνεις γιόγκα. Είναι πώς το βάζεις μετά όλο αυτό μέσα στη ζωή σου και αν θα βάλεις τα γιά μας και τα νίγιά μας, που είναι οι τελετουργίες και οι διάφορες εντολές, αν το θες, που θα πρέπει να ακολουθήσεις μέσα στη διάρκεια της ζωής σου και της πρακτικής σου για να φτάσεις στο σαμάντι, που είναι η απελευθέρωση, είναι η φώτιση. Πρέπει να σου πω πως μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση πως όσοι δάσκαλοι γιόγκα έρχονται στα γυμναστήρια για να διδάξουν σε εμάς, έτσι έχουν μια φοβερή ιδεολογία, είναι πάρα πολύ πειθαρχημένοι και έχουν πολύ συγκεκριμένες απαιτήσεις για να κάνουν το μάθημα. Και αυτό με έχει κάνει να τους σέβομαι ιδιαίτερα, δεν σου κρύβω. Γιατί μου λένε, δεν πρέπει καθόλου να ακούγεται θόρυβος. Δηλαδή είναι σαν να... Μην μπορούν πολλοί να μπουν στο κομμάτι του γυμναστηρίου. Ας πούμε, θα χτυπήσει το τηλέφωνο της γραμματείας. Σε παρακαλώ. Δηλαδή, έρχονται πολλοί άνθρωποι και μου λένε, σε παρακαλώ, πρέπει να καταλάβεις ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω μάθημα εδώ. Να μιλάτε στη γραμματεία, να χτυπάνε τα τηλέφωνα. Δεν μπορώ να με περιορίσεις στα 50 λεπτά. Δηλαδή, τους βλέπω ότι έχουν μια πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία και θέλω να μου το απαντήσεις εσύ αυτό, κατά πόσον ισχύει αρχικά, και θα ήθελα να μάθω και ποια είναι όλα αυτά τα είδη. Ισχύει γιατί ένα μάθημα γιόγκα στην ουσία είναι ιεροτελεστία. Δεν είναι απλά να πάω να γυμνάσω το σώμα μου. Είναι στο να βρω αυτή την ένωση, όπως λέγει η λέξη γιόγκα, που σημαίνει ένωση από το γιούγ. Η ένωση με τον εαυτό μου, με την αναπνοή μου, με την ύπαρξή μου, η ένωση με όλα μου τα κομμάτια, γιατί δεν είμαστε μόνο σώμα. Άρα, από τη στιγμή που είναι η ιεροτελεστία, δεν πας στην εκκλησία ούτε να φωνάζεις ούτε να χτυπάνε τα τηλέφωνα. Κάπως έτσι είναι και για αυτούς που σέβονται το συγκεκριμένο κομμάτι γιόγκα. Στη διδασκαλία θέλουν τον κατάλληλο χώρο, την κατάλληλη ησυχία και γι' αυτό υπάρχει. Ναι, μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση αυτό, γιατί ξέρεις, στο πιλάτες πλέον και στο modern πιλάτες, γιατί ίσως στο classical ήταν τα πράγματα λίγο πιο strict, και θα μιλήσεις λίγο και θα βάλεις και όποια μουσική σου αρέσει και ξέρεις, και να χτυπήσει το τηλέφωνο, να το σηκώσει κάποιος. Δεν είναι τόσο τραγικό, ρε παιδί μου, όπως και στον αθλητισμό. Μπορεί να είσαι πρωταθλητής, να έχεις 6 ώρες προπόνηση τη μέρα, που κάπου ανάμεσα μπορεί, ξέρεις. Αλλά στη γιόγκα μου έχει κάνει εντύπωση αυτό το πράγμα, ότι πρέπει να είναι βαθιά η συγκέντρωση και αυτοί που το κάνουν το σέβονται πραγματικά πολύ όλο αυτό.
Για μας είναι έτσι μια κινούμενη προσευχή μέσα από το σώμα, να εκφράσουμε, να γνωριστούμε, να επικοινωνήσουμε, να έρθουμε κοντά, όλα αυτά μαζί παρέα. Ε, και έτσι, εντάξει, σίγουρα έχω κάνει και εγώ μαθήματα που να έχει φασαρία και κόσμο και όταν ενταχθεί το κομμάτι της γιόγκα μέσα σε γυμναστήρια, χρειάζεται να διαμορφωθεί και λίγο για να μπορέσεις να φέρεις τον κόσμο λίγο κοντά που δεν έχει σχέση με όλο αυτό. Δεν μπορείς ξαφνικά στον άλλον που έχει μάθει να σηκώνει βάρη, που είναι κάτι εξωτερικό, είναι εξωτερικός παράγοντας, δεν είναι ούτε με το βάρος σώματός, ούτε είσαι πλήρως συνειδητός σε αυτό που κάνεις, ξαφνικά να του πεις τώρα θα ησυχάσεις 100% και θα αρχίσει να σε παρακολουθεί στο τι συμβαίνει από τη ρίζα του μαλλιού σου μέχρι το μικρό σου δάχτυλο. Άρα χρειάζεται λίγο να διαμορφωθεί σε έναν κόσμο γυμναστηριακό η διδασκαλία της γιόγκα για να φέρει τον ασκούμενο κοντά. Θεωρείς άρα ότι μπορεί να γίνει στο γυμναστήριο, δεν χρειάζεται μόνο αυτό που λέτε εσείς σε σάλα, αν δεν κάνω λάθος? Ναι, μπορεί να μπει παντού, γιατί εξαρτάται από το δάσκαλο πώς θα το περάσει μετά στον καθένα που είναι απέναντι, γιατί στην ουσία έτσι κι αλλιώς η φασαρία υπάρχει παντού έξω από μας, υπάρχει στη ζωή μας, άρα ακόμα και μέσα σε ένα χώρο γυμναστηρίου που μπορεί να χτυπάει το τηλέφωνο ή κάτι άλλο να είναι φασαρία, εσύ χρειάζεσαι να εκπαιδευτείς αυτή η φασαρία να μην σε επηρεάσει. Αλλά αυτό θέλει και αυτό το χρόνο του. Δεν μπορείς ξαφνικά να βιώσεις την ησυχία μέσα σου, ενώ έξω γίνεται ένας χαμός. Πολύ σωστό αυτό που λες και έχει και νόημα, γιατί και σε event που έχουμε παρευρεθεί μέσα στα χρόνια, γιατί έχουμε συνεργαστεί πάρα πολλές φορές, αυτό ναι, πώς θα γίνει, δηλαδή όπου και να πάμε, πάντα θα υπάρχει ένας θόρυβος, δεν γίνεται, έχεις δίκιο σε αυτό. Οπότε και είναι σημαντικό και κάπως να το περάσεις και στον κόσμο, να το κάνεις αυτό που λέμε εμπορικά. Όχι εμπορικά με για να βγάλεις λεφτά, εμπορικά για να το μάθει ο κόσμος. Αυτό λέω, ότι να προσπαθείς να φέρεις τον κόσμο κοντά στις μορφές άσκησης. Μα δεν είναι κάτι που χρειάζεται να πας σε ένα βουνό για να κάνεις διαλογισμό, ούτε χρειάζεται να κλειστείς μέσα σε μια αίθουσα με απόλυτο σκοτάδι για τα συγκεκριμένα αρώματα και αιθέρια έλαια για να εξασκηθείς σε κάτι. Η εξάσκηση είναι καθαρά, είναι κάτι το τελείως προσωπικό. Είναι ο κάθε ένας πώς εκείνη την ώρα θα κάτσει με τον εαυτό του και θα το δεχτεί. Άρα, επειδή έχω περάσει από τον κόσμο του γυμναστηρίου, θεωρώ ότι χρειάζεται λίγο να είμαστε, για να το μάθει και ο κόσμος, να είμαστε λίγο κάπου στη μέση, ότι δεν είναι ούτε η απόλυτη ιεροτελεστία, ούτε είναι η απόλυτη γυμναστική, να μην είμαστε στο απόλυτο. Να το πάρουμε έτσι λίγο και να είμαστε πιο πολύ ισορροπημένοι, να το φέρουμε κοντά σε αυτό που είναι ο καθένας μας. Πολύ σωστά. Συμφωνώ και αυτή η προσέγγιση έτσι δεν με ξενίζει τόσο για να μπορέσω κι εγώ, ξέρεις, να το παρακολουθήσω πολλές φορές. Γιατί σου λέω, το συζητάω με τους δασκάλους γιόγκα και τους εξηγώ κι εγώ αυτό, ότι λίγο να προσπαθήσουμε, ρε παιδί μου, το αντιλαμβάνομαι όλο αυτό, αλλά είναι σημαντικό και ο άλλος, άμα του αρχίσεις με τους 100 περιοριστικούς παράγοντες, πιο πολύ θα τον αποθήσεις παρά θα τον φέρεις κοντά στο να κάνει κάτι. Αυτό θα έρθει σιγά σιγά, χωρίς να του πεις ότι ξέρεις τι, τώρα που θα ξεκινήσεις να κάνεις γιόγκα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6 αμέσως. Τον άλλον που έχεις απέναντι τον αγχώνεις, εμένα προσωπικά μου βγάζει ψυχαναγκασμό, άρα χρειάζεται λίγο όλο αυτό να περάσει και θα δεις ότι οι βελτιώσεις και αυτά που θες να φτιάξεις θα έρθουν επειδή εξασκείσαι. Δηλαδή, practice makes progress. Είμαι ακριβώς έτσι στο πιλάτες και εγώ, δεν σου κρύβω. Και τους λέω ότι εφόσον βλέπω ότι κάνουν κάτι το οποίο δεν θα τους τραυματίσει, το πολύ πολύ δουλεύουν μια άλλη μυϊκή ομάδα. Άστος να μπορέσουν να πιάσουν σιγά σιγά την τεχνική και μην κάνεις 100.000 διορθώσεις για να μπορέσει και ο άλλος να αντιληφθεί την κίνηση. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν γυμναστεί στη ζωή τους ποτέ, έτσι. Οπότε ξεκινάς από τα βασικά. Πράγματα τα οποία έπρεπε να έχουν κάνει στο δημοτικό και καλώς ή κακώς δεν τα έχουν κάνει. Και το λέω από μικρή ηλικία έτσι ώστε να αναπτυχθεί η κινησιολογία και όλη αυτή η αντιληπτική ικανότητα να αντιλαμβάνεσαι πού πρέπει να βάλεις το κάθε μέλος του σώματός σου στον χώρο. Αν ο άλλος αυτό δεν το έχει αντιληφθεί, δεν μπορείς να ξέρεις ότι κάνεις 100.000 παρεμβάσεις και διορθώσεις. Νομίζω πιο πολύ θα τον αποτρέψεις. Τι θα τον αποτρέψει και θα αισθανθεί άσχημα ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτόν. Άρα χρειάζεται λίγο να τον αφήσεις να γνωρίσει τον εαυτό του. Ναι, μεν εσύ θα του δώσεις σωστή καθοδήγηση, αλλά χρειάζεται να γνωρίσει τον εαυτό του λίγο μόνος του. Πού βρίσκομαι αυτή τη στιγμή μέσα στο χρόνο και στο χώρο. Ήθελα να σε ρωτήσω τι σημαίνει η λέξη γιόγκα και ποια είναι τα είδη ουσιαστικά, έτσι, γιατί ακούω διάφορα.
νίντρα γιόγκα, έτσι. Θέλω λίγο να μου τα αναλύσεις. Ωραία. Γιόγκα σημαίνει ένωση, που βγαίνει από το γιούγ, που σημαίνει ενώνω, στα σανσκριτικά. Ένωση με το σώμα, την αναπνοή, το πνεύμα. Εγώ θα έλεγα ένωση και με όλα μας τα κομμάτια. Ένωση με τα σπασμένα μας τα κομμάτια. Τα είδη της γιόγκα είναι πάρα πολλά. Τώρα θα σου αναφέρω κάποια. Η Yin Yoga, η Yoga Nidra που ανέφερες και εσύ, η Ashtanga Yoga, η Vinyasa Yoga, η Power Yoga, η Kripalu Yoga, η Kundalini Yoga, η Bhakti Yoga. Πάρα πολλά. Ναι. Εσύ ξέρεις να τα κάνεις όλα αυτά. Κάποια είναι η γιόγκα και της προσφοράς, η Yoga Nidra είναι η γιόγκα του ύπνου. Σε πάρα πολλά έχω εξασκηθεί και γι' αυτό και τα μαθήματά μου και αυτά που διδάσκω είναι λίγο από διάφορα είδη, δεν είναι ένα συγκεκριμένο. Το τι μου αρέσει πολύ η Vinyasa Yoga, γιατί σου δίνει και έτσι μια μορφή ελευθερία στο να κινήσεις το σώμα σου σε διάφορες κατευθύνσεις. Όταν είναι να κάνω αυστηρή πρακτική, επιλέγω την Ashtanga. Και όταν είναι έτσι για να γιωθώ ή να ηρεμήσω, να χαλαρώσω, προτιμώ τη Yin, που είναι τις παθητικές οι θέσεις που μένεις μέσα σε αυτές αναπνέοντας βαθιά και για αρκετή ώρα. Κάνεις τον εαυτό σου συχνά, έτσι, δεν κάνεις μόνο στους άλλους. Νομίζω ότι ο κάθε ένας που είναι στη διδασκαλία της γιόγκα χρειάζεται να κάνει και πρακτική δική του. Ο δάσκαλος μου έλεγε, αν διδάσκεις 1 ώρα θα πρέπει να έχεις κάνει για σένα 2 ώρες πρακτική. Γιατί το μάθημα δεν είναι απλά ότι λέω 1, 2, 3, 4 κάντε αυτή την άσκηση. Είναι στο να έρθω εγώ με μια καθαρή ενέργεια απέναντί σου και να μπορέσω να σου μεταφέρω, να αυξήσει και τα δικά σου επίπεδα ενέργειας. Άρα χρειάζεται και εγώ να είμαι και υγιής όταν διδάσκω, αλλά και να έχω εισπράξει από κάπου για να δώσω. Αυτό είναι αρκετά κουραστικό, Νίκη. Δηλαδή, εγώ, αν πεις ότι στο Πιλάτες θα μπορούσα να διδάσκω, έχω φτάσει και 12 ώρες τη μέρα, όχι ότι αυτό είναι υγιές, προφανώς, αλλά πολλές φορές σε παίρνει δουλειά. Νομίζω ότι αυτό με τη γιόγκα δεν μπορεί να το κάνει ένας δάσκαλος. Δεν μπορεί να διδάσκει άπειρες ώρες. Όχι, γιατί μετά δεν θα είναι γιόγκα, θα είναι ένα μάθημα κονσερβοποιημένο 1, 2, 3, 4, 5. Άρα φεύγει από το επίπεδο που θα είναι αυτό της ένωσης. Πάει μετά στο πολύ γυμναστηριακό και εγώ αναγκαστικά, αν θα δουλέψω πάνω από 5 ή 6 ώρες διδασκαλίας γιόγκα, θα το πάω παπαγαλία τελείως. Εσύ πόσες ώρες τη μέρα επιλέγεις να διδάσκεις? Παλιά δίδασκα αρκετές. Πλέον, όταν έχω 1,5 ώρα, γιατί τα μαθήματα της γιόγκα κρατάνε 1,5 ώρα, δεν έχω άλλη γιόγκα μες τη μέρα. Είναι άλλου είδους τα μαθήματα που θα διδάξω. Σωστό. Όλα αυτά στα ρωτάω γιατί ξέρεις, κάνω και τεστ, μου τα έχουν πει οι δάσκαλοι όλα και βλέπω ότι είναι πολύ συγκεκριμένα και υπάρχει γραμμή πολύ συγκεκριμένη και υπάρχει λόγος πίσω από όλα αυτά τα πράγματα, έτσι, δεν είναι τυχαία. Αλλά και οποιαδήποτε μορφή διδασκαλίας και να κάνεις, και εσύ ο ίδιος χρειάζεσαι από κάπου να πάρεις γιατί δίνεις, αλλά και δεν μπορείς να καίγεσαι κιόλας. Και εγώ πια δεν μπορώ να κάνω πάρα πολλές ώρες μάθημα, γιατί είναι αυτό που λες, είτε κάνεις πιλάτες, είτε κάνεις γιόγκα, είτε είναι εσύ προπονητής σε ένα άθλημα. Δίνεις πάρα πολύ ενέργεια και όσο μεγαλώνεις, δεν είναι ότι δεν έχεις την ίδια ενέργεια. Έχεις καλύτερη αντίληψη αυτού που κάνεις, οπότε θέλεις να το κάνεις όλο και πιο ποιοτικά. Οπότε θεωρώ ότι και εγώ ακόμα στο Πιλάτες, που δεν είναι τόσο πολύ αυτή η σύνδεση, ας πούμε, που υπάρχει φυσικά, και από το Ζωφ Πιλάτες η σύνδεση μυαλού και σώματος, υπάρχει και σε εμάς η διαλογία, δεν μπορείς να διδάσκεις άπειρες ώρες. Είναι πάρα πολύ κουραστικό. Είναι σαν να μην έχεις να μεταδώσεις τους άλλους, δεν είσαι παραγωγικός. Θεωρώ ότι στεγνώνεις. Είναι Ναι. σαν να στεγνώνεις, γιατί και ο κάθε μαθητής σου συνδέεται είτε νοητικά είτε ενεργειακά μαζί σου. Άρα χρειάζεται και εσύ να κάνεις και κάποια αποσύνδεση καθώς τελειώνεις ένα μάθημα. Γιατί αλλιώς ο μαθητής σου είναι συνδεδεμένος μαζί σου ακόμα και όταν φύγεις από την αίθουσα. Σωστό, σωστό. Ήθελα λίγο να μου μιλήσεις για τα ωφέλη της γιόγκα και την αυτοβελτίωση ακολουθώντας τη φιλοσοφία της γιόγκα. Τα ωφέλη της γιόγκα. Στο σωματικό επίπεδο αυξάνει την ευληγησία, την καρδιοαναπνευστική ικανότητα μέσα από τις ασκήσεις αναπνοής, προλαμβάνει τραυματισμούς, βοηθάει στην ευθυγράμμιση του σώματος, από ενεργειακό επίπεδο μπορεί να ευθυγραμμίσει έτσι και να φέρει σε μια ισορροπία τα ενεργειακά κέντρα. Στη θέση του διαλογισμού ή στις ασκήσεις διαλογισμού μπορεί να ηρεμήσει, να σε βοηθήσει στη μείωση του στρες, στην αϊπνία.
Τι άλλα. Αυτό ήθελα να σου πω, θα έφτανα σε αυτό, ότι είναι άκρο συνδεδεμένη η γιόγκα. Το όνομά της, πώς λέμε, το πιλάτες για τα μυοσκελετικά, πονάει μέση σου πιλάτες, και ο κάθε γιατρός πλέον. Η γιόγκα είναι με το άγχος, με το στρες, συνυφασμένη σαν ορολογία και σαν μεθοδολογία. Θα μου επιβεβαιώσεις βέβαια αν όντως ισχύει αυτό. Στο δικό μου μυαλό έτσι είναι. Και αυτό είμαι βέβαιη πως έχει αντίκτυπο και στον ύπνο, ότι βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου και αν κάποιος έχει διαταραχές, όλο αυτό νομίζω ότι έχει πάρα πολλά ωφέλη. Δεν υπάρχει άνθρωπος, νομίζω, που νιώθει άγχος ή στρες και δεν του έχει περάσει από το μυαλό να πει ότι θα κάνω γιόγκα για να ηρεμήσω. Είναι πια σαν πηματάκι. Και βέβαια αυτό κάπου οφείλεται στα ωφέλη, γιατί ακόμα και αν κάτι δεν είχε ακαδημαϊκά αποδειχθεί, όταν υπάρχει μαρτυρία από πάρα πολύ κόσμο. Μα έχει αποδειχθεί επιστημονικά. Ναι, φυσικά. Λέω ακόμα και αν δεν είχε αποδειχθεί και μόνο που όλος ο κόσμος το λέει, αυτό θα ήταν λόγος να το πιστεύουμε. Βασικά είναι για μια επιστήμη που από τη στιγμή που υπάρχει τόσες χιλιάδες χρόνια, κάτι κάνει καλά. Έτσι ακριβώς. Και αυτό με τα τσάκρα που μου είπες και το... τα ενεργειακά κέντρα. Ναι, θα ήθελα λίγο να μου το εξηγήσεις. Τα ενεργειακά κέντρα απεικονίζονται κατά μήκος της σπονδυλικής μας στήλης. Φαντάσου ότι έχουμε πάρα πολλά, τα 7 βασικά τώρα απεικονίζονται κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης, αλλά ενεργειακά κέντρα έχουμε, φαντάσου, στο σώμα μας, όπου υπάρχει σύνδεση, απόλυξη, δηλαδή εκεί που συνδέεται ο αγώνας μου, όλοι τένονται, η μύση αυτή, εκεί πέρα υπάρχει και ένα ενεργειακό κέντρο, εκεί που συνδέεται η άσφαση στα δάχτυλά μου. Υπάρχουν ενεργειακά κέντρα. Και γι' αυτό θα δεις και στην Κινέζη ιατρική που κάποια σημεία σου πιέζουν για κάποιο λόγο. Τα 7 βασικά επεξεργαζόμαστε εμείς περισσότερο στον κόσμο της γιόγκα, που απεικονίζονται κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης, που έτσι που παίρνει το σώμα τις διάφορες θέσεις, εννοείται ότι τσιγκλούνται τα συγκεκριμένα ενεργειακά κέντρα, συν με διάφορες ασκήσεις ή τα μάντρας, αν έχεις ακούσει. Τα μάντρας είναι οι ήχοι, που μέσα από τους ήχους υπάρχει δόνηση, άρα μέσα από τη δόνηση μπορούμε να επέμβουμε και στα ενεργειακά μας κέντρα. Και με τις σωματικές ασκήσεις, όπως είπαμε. Αυτά λοιπόν είναι συνδεμένα με διάφορους ενδοκρινείς ανδένες, με διάφορους ανδένες, αφού η σπονδυλική μας είναι το κανάλι το κεντρικό, που εκεί συνδέονται και κινούνται τα πάντα. Και όταν λοιπόν επεμβαίνεις πάνω σε αυτά, αρχίζεις να ισορροπείς τις διάφορες ποιότητες που έχεις ως ύπαρξη. Τι εννοώ? Όλοι είμαστε από γη, νερό, φωτιά, αέρα, αιθέρα. Έτσι είναι κατασκευασμένο το σύμπαν και από τη στιγμή που και εμείς είμαστε ένας μικρός πλανήτης, έχουμε και εμείς αυτές τις ποιότητες, θέλουμε δεν θέλουμε, από αυτό έχουμε κατασκευαστεί. Και γι' αυτό όταν αρχίσεις και αναλύεις τον ανθρώπινο σώμα, τον ανθρώπινο οργανισμό, τα στοιχεία τα δικά σου, αρχίζεις σιγά σιγά και συνδέεσαι με το όλον, γιατί και εσύ είσαι ένα κομμάτι από όλο το σύμπαν. Και η γιόγκα σε φέρνει πιο κοντά σε αυτό. Τώρα, όσον αφορά τα ενεργειακά κέντρα και οι ποιότητες γη, νερό, φωτιά, αέρας, αιθέρας, γιατί το κάθε ενεργειακό κέντρο έχει και τη δική του ποιότητα, δηλαδή το πρώτο ανήκει στο στοιχείο της γης. Αν λοιπόν αρχίσεις και καταλαβαίνεις τα διάφορα ενεργειακά κέντρα και τις ποιότητες σου, καταλαβαίνεις και την ίδια σου την ύπαρξη. Αν είσαι πάρα πολύ από γη, είναι αυτοί οι άνθρωποι που είναι λίγο νοχελικοί, που είναι πολύ γιωμένοι, που δύσκολα θα πάνε παρακάτω. Αν είσαι πάρα πολύ στο στοιχείο της φωτιάς, η ενέργειά σου είναι πάρα πολύ έντονη, έχεις όρεξη να κάνεις πράγματα, έχεις θέληση, χωρίς όμως να σημαίνει ότι αυτό θα πρέπει να το έχω στο υπερθετικό βαθμό. Το να έχω ισορροπία σημαίνει ότι αυτό δουλεύει στο ρελαντί του, ούτε πολύ αλλά ούτε και καθόλου. Άρα μέσα από τις πρακτικές της γιόγκα, της αναπνοής του διαλογισμού, προσπαθούμε να ισορροπήσουμε τις ενέργειες που έχουμε μέσα μας. Κάθε μάθημα γιόγκα έχει διαλογισμό μέσα, άρα. Έχει μια βαθιά χαλάρωση στο τέλος και έχει και ασκήσεις αναπνοής οπωσδήποτε. Δηλαδή δεν μπαίνεις ξαφνικά, ξεκινάει ένα μάθημα γιόγκα που ξεκινάς με ασκήσεις αναπνοής γιατί θέλεις λίγο να σε φέρεις κοντά σου, γιατί από το εξωτερικό περιβάλλον πρέπει να έρθεις λίγο μέσα σου και η αναπνοή είναι το όπλο σου, αμέσως ένα εργαλείο για να σε φέρει κοντά σε σένα. Μετά είναι οι σωματικές ασκήσεις και μετά μπορεί να έχει και ένα δεκάλεπτο, ένα τέταρτο, κάποια άσκηση διαλογισμού. Ο διαλογισμός βασικά είναι κατάσταση που φτάνει ο ασκούμενος μέσα από διάφορες ασκήσεις διαλογισμού.
Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά. Έχουν μάλλον πάρα πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά. Και θα ήθελα λίγο να μου πεις τώρα για το κομμάτι του ύπνου, που λέμε ότι μπορεί να βοηθήσει η γιόγκα. Υπάρχει και η Nidra Yoga, που την ξέρω και εγώ γιατί την έχουμε και εμείς στο γυμναστήριο, την έχω δοκιμάσει μάλιστα, που από ό,τι καταλαβαίνω συνδέεται περισσότερο με το κομμάτι του ύπνου, αλλά νομίζω ότι όλα τα είδη γιόγκα βοηθούν. Στη Yoga Nidra βασικά δεν πρέπει να κοιμηθείς, αν και οι περισσότεροι φτάνουν στον ύπνο, παρόλο που και όταν θα κοιμηθείς το υποσυνείδητο δουλεύει γιατί ακούει, είναι να είσαι και να μείνεις συνειδητός στη στιγμή. Να ακούσεις αυτόν που μιλάει εκείνη την ώρα που σε καθοδηγεί είτε στο σώμα σου σε διάφορα σημεία είτε σε ένα οραματισμό, είναι να παραμείνεις και να δεσμεύσεις το νου σου. Δηλαδή να φέρεις το νου σου στην κατάσταση του τώρα. Γιατί συνήθως ο νους μας είναι ή στο χθες ή στο αύριο ή στο επόμενο λεπτό. Και είναι αυτό που σε μαθαίνει και η γιόγκα και μετά υπάρχει και αυτή η αυτοβελτίωση. Γιατί σε μαθαίνει να ζεις το τώρα. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται να παρατηρήσω την αναπνοή μου. Άρα αν ο νους μου τρέχει δεξιά-αριστερά δεν μπορώ να φτάσω σε αυτή την παρατήρηση. Ούτε να συνειδητοποιήσω το πώς πατάει το πέλμα μου, ούτε να συνειδητοποιήσω τη δικιά μου την ύπαρξη. Άρα χρειάζεται να εργαστώ στο εδώ και τώρα. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι αυτό που έχουμε χάσει εμείς ως άνθρωποι και οντότητες. Έχουμε χάσει λίγο την ένωση με τον εαυτό μας και στο να ζούμε και στο εδώ και τώρα. Και γι' αυτό δεν γινόμαστε καλά. Μάλιστα. Άρα ένας από τους λόγους που κάποιος άνθρωπος μπορεί να έχει αϊπνίες είναι αυτός που περιγράφεις, ότι κάνει σκέψεις συνήθως είτε για το χθες, κάτι που πέρασε, κάτι που περιμένει να έρθει η αγωνία γι' αυτό, οπότε γι' αυτό και... Έχει έτσι φτιαχτεί ο νους μας ή μάλλον θα έλεγα έτσι είναι φτιαγμένος στο να φέρνει την αρνητικότητα. Έτσι είναι φτιαγμένος ο εγκέφαλος, ο ανθρώπινος, να φέρνει πάντα το άσχημο ή να δημιουργεί αυτό το flight or fight. Έτσι είναι η κατάσταση ο εγκέφαλος, γιατί με προστατεύει κατά μία έννοια στο να προβλέψω το τι μπορεί να μου συμβεί ίσως ή να μπορέσω να αγωνιστώ σε μια κατάσταση που απειλείται η ζωή μου. Έτσι είναι φτιαγμένος ο εγκέφαλος. Εμείς τώρα, επειδή ζούμε σε ένα δυτικό κόσμο που μόνιμα χρησιμοποιούμε τον εγκέφαλό μας σε αυτό τη φάση της εγρήγορσης, άρα προκαλούμε ένα στρες μόνιμο, αλλά όχι ωφέλιμο, γιατί το στρες το ωφέλιμο είναι αυτό που θα δημιουργήσω ένα σοκ στον οργανισμό μου. Δηλαδή θα κάνω μια διαλυματική προπόνηση 20 λεπτών που θα τα δώσω όλα. Εκεί έχω προκαλέσει ένα σοκ. Αυτό το στρες που έχω δημιουργήσει είναι ωφέλιμο. Το να στρεσάρω τον εαυτό μου είτε να κάτσω να διαβάσω κάτι είναι ωφέλιμο. Στο να στρεσαριστεί ένας αθλητής επειδή εκείνη την ώρα θα μπει μέσα στο αγωνισμό είναι ωφέλιμο. Γιατί αυτό τι κάνει στον εγκέφαλο, του δημιουργεί το έντονο στρες που έχω προκαλέσει καινούργιες συνάψεις. Το αργό και μόνιμο στρες που έχουμε εμείς πια στην καθημερινότητά μας που δουλεύει λίγο παραπάνω από το ρελαντί το στρες και μόνιμα, αυτό είναι που μας έχει καταστρέψει και έχουμε αυτές τις ανυπνίες, γιατί το έχουμε λίγο ενοχοποιήσει και το στρες. Το στρες, άμα είναι σε έντονο βαθμό, γιατί εγώ θέλω κάτι να πετύχω, είναι σαν να θέλω, ρε παιδί μου, να σηκώσω τα παραπάνω κιλά, γιατί θέλω να αυξήσω τη δύναμή μου. Χρειάζεται να δημιουργήσω ένα στρες στο μυϊκό μου σύστημα. Άρα θα μπω από το φορτίο των 5 κιλών στα 10 και σιγά σιγά θα αρχίσω να εξελίσσομαι. Το ίδιο πράγμα και ένα στρες έντονο όσον αφορά στον εγκέφαλο. Το θέμα είναι να μην υπάρχει αυτό το μικροστρες, το μόνιμο, μες στη διάρκεια της ημέρας μας. Αυτό είναι που μας καταστρέφει. Όχι το έντονο και μετά να μπορέσω να χαλαρώσω. Εσύ είχες ποτέ πρόβλημα με τον ύπνο σου, Νίκη, και χρησιμοποίησες τη γιόγκα για να... Εννοείται, μα ο δρόμος που επέλεξα δεν είναι τυχαίος. Πρώτα ήταν για να ηρεμήσω το δικό μου το κομμάτι, γιατί και εγώ υπήρξα σαν αθλήτρια και από στίβο και μετά στα γυμναστήρια αερόβιες προπονήσεις, τουλάχιστον 6 με 7 ώρες τη μέρα, step aerobic. Είχα φτάσει, όχι το στρες μου, ήμουνα μόνιμα σε μια κατάσταση τέτοια. Και ευτυχώς που στη ζωή μου ήρθε η γιόγκα, γιατί άρχισα σιγά σιγά να με ισορροπώ και να μην με καίω. Γιατί αυτό που έλεγα πριν ότι θα πρέπει ο καθένας από εμάς να αναγνωρίσει τις δικές του ποιότητες, εμένα η φωτιά ήταν τόσο έντονη μέσα μου που με έκαιγα μόνη μου. Ενώ η φωτιά είναι τόσο ωφέλιμη, θερμότητα, δημιουργία, αλλαγή. Εγώ το είχα κάνει πια να με καίω. Άρα για μένα ήρθε η γιόγκα και ήρθε και η ισορροπία στη ζωή μου, μου δημιούργησε χώρο και για άλλα πράγματα.
Φοβερό αυτό. Σου έχεις μαρτυρίες από τους δικούς σου μαθητές ότι έχει βελτιωθεί η ποιότητα του ύπνου τους, ότι κοιμούνται καλύτερα λόγω αυτής της προπόνησης, αυτής της μεθοδολογίας? Πάρα πολλές μαρτυρίες ότι η αλλαγή ήρθε στη ζωή τους μετά από 6-7 μήνες χωρίς ούτε οι ίδιοι να το καταλάβουν. Ότι γιατί δεν είναι ένα φάρμακο που απλά το βάζεις μέσα σου και λειτουργεί μέσα στην πρώτη εβδομάδα. Αυτό έρχεται μέσα από μια εξάσκηση και πρακτική. Να έρθουν για να μου πούνε μετά από 6-7 μήνες, ξέρεις τι, εγώ έκοψα το τσιγάρο μετά που άρχισα να κάνω μαζί σου γιόγκα. Εγώ άρχισα να κοιμάμαι καλύτερα. Ή εγώ άρχισα να είμαι πιο ήρεμος άνθρωπος. Ή να μην με ενοχλεί κάτι. Να αισθάνομαι, ρε παιδί μου, ότι την ώρα που ήρθε άλλος απέναντί μου να μου πει κάτι, δεν το παίρνω προσωπικά. Πόσο ουσία έχουν αυτά που λες. Κοιτάξτε, βέβαια, να πούμε ότι επειδή είμαστε και οι δύο γυμνάστρες, είναι σημαντικό και το στρώμα μας παίζει ρόλο, που κοιμόμαστε, και το μαξιλάρι μας, δεν το συζητώ. Εντάξει, σίγουρα να παίζουν ρόλο. Θεωρώ ότι το πιο σημαντικό ρόλο παίζει το πώς αισθανόμαστε εμείς οι ίδιοι ανά πάσα στιγμή και σε κάθε κατάσταση της ζωής μας, το πόσο ήρεμοι και καλά είμαστε με ό,τι ζούμε. Πολύ σωστό. Ποια είναι τα επόμενα σχέδιά σου, έτσι? Πέρα από τη γιόγκα, υπάρχει κάτι άλλο που να σου έχει τραβήξει πολύ την προσοχή? Είσαι σταθερή κι εσύ, βέβαια. Τα ταξίδια, και γι' αυτό δημιουργώ για αυτές τις εκδρομές ευεξίας που θα έλεγα εγώ, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Δεν θα άλλαζα ποτέ το κομμάτι της ευεξίας. Δεν ξέρω, νομίζω ότι λες και είμαι ταγμένη να είμαι σε αυτό. Το αντιλαμβάνομαι απόλυτα, Ναι, γιατί το όπως νιώθω. δεν θα άλλαζα ακόμα και σε άλλα πράγματα να κάνω στη ζωή μου, θα ήθελα έστω μία φορά τη βδομάδα να διδάσκω. Μου αρέσει πάρα πολύ η διδασκαλία. Σε αυτά τα ταξίδια, είναι όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, έτσι? Τα διοργανώνεις ανά συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα? Συνήθως κάνω 3 ή 4 στο εξωτερικό και κάθε 2 μήνες εντός Ελλάδος. Είναι συγκεκριμένος ο αριθμός που μπορεί να συμμετάσχει? Είναι ανάλογα το θέμα που θα έχει το κάθε retreat. Δηλαδή κάποια που είναι αποτοξίνωσης, είναι έτσι 20-25 άτομα, γιατί είναι και γιατρός μαζί στην ομάδα που χρειάζεται να πάρει και κάποιο ιστορικό. Κάποια που είναι έτσι πιο χαλαρά wellness μπορεί να είναι και μέχρι 40 άτομα. Κάποια που είναι silent και πολύ έτσι διαλογισμού, είμαστε γύρω στα 15 άτομα. Συμμετέχει ο κόσμος. Βλέπεις ότι δείχνει ενδιαφέρον. Υπάρχει στροφή, δεν είναι όλοι πλέον. Τεράστια η στροφή στην ευεξία. Θα το δεις παντού, ακόμα και σε κάθε εταιρεία πλέον έχει μπει το wellness. Δεν γίνεται διαφορετικά, αλλιώς θα αρρωστήσουμε ένας μετά τον άλλον. Δηλαδή με το ρυθμό που ζούμε, με τις επιλογές που έχουμε κάνει, είτε διατροφικές είτε καθιστικής ζωής, εάν δεν κάνουμε αυτό, θα πάρουμε σίγουρα φάρμακα, θα πεθάνουμε πολύ νωρίτερα. Έχεις απόλυτο δίκιο και χαίρομαι πραγματικά που βλέπω και εγώ τον κόσμο να έχει κάνει αυτή τη στροφή στο Ευζήν. Είναι, νομίζω, πλέον όλοι το βλέπουν και το αποδέχονται. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Εγώ σου εύχομαι καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις, να συνεχίσεις να μας εμπνέεις, να συνεχίσεις να μας κάνεις γιόγκα, γιατί όταν το αγαπάς πολύ, νομίζω ότι το κάνεις και πολύ καλά. Πρέπει να έρθω κι εγώ μια φορά σε αυτά τα όμορφα ταξίδια που κάνεις. Θα έρθεις. Έτσι, να το συνδυάσουμε και λίγο με πιλάτες. Ό,τι καλύτερο λοιπόν για το μέλλον, πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Μείνετε συντονισμένοι. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Έρχονται μερικά ακόμα έτσι πολύ ωραία επεισόδια και μερικές ακόμα πολύ ωραίες κουβέντες για μια πολύ καλύτερη ποιότητα ύπνου, για μια πολύ καλύτερη υγεία γενικότερα και για ένα δυνατό μυαλό αλλά και σώμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.